Κύριε Υφυπουργέ, η ερώτηση αφορά το ζήτημα της συγκοινωνιακής σύνδεσης που αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι της κοινότητας Βαρνάβα. Μια κοινότητα περίπου 2.000 κατοίκων στο νομό Αττικής. Μια κοινότητα που είναι λίγα λεπτά από την Αθήνα. Μια κοινότητα όμως της οποίας οι κάτοικοι στερούνται του δικαιώματος της μεταφοράς και της σύνδεσης σε δημόσιο συγκοινωνιακό δίκτυο. Και μάλιστα είναι η μόνη κοινότητα στην ευρύτερη περιοχή της Βόρειο-Ανατολικής Αττικής που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα, χωρίς αυτό φυσικά να σημαίνει ότι άλλες περιοχές δεν υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν και μάλιστα σοβαρά. Μέχρι το 2008, υπήρχαν 5 καθημερινά δρομολόγια του ΚΤΕΛ Αττικής και έκτοτε ξεκίνησε από όλες τις κυβερνήσεις μια σταδιακή πορεία απαξίωσης αυτής της συγκοινωνιακής σύνδεσης με αποκορύφωμα τα τελευταία χρόνια και την περίοδο της πανδημίας με πρόσχημα τον κορονοϊό σταμάτησε κάθε δρομολόγιο προς τη συγκεκριμένη κοινότητα πλην των σχολικών δρομολογίων και των αντίστοιχων συμβάσεων. Και επειδή έχουμε και ως τίτλο στην επίκαιρη ερώτηση «Σοβαρά προβλήματα», είναι λάθος και ο τίτλος με δική μας ευθύνη. Δεν είναι σοβαρά προβλήματα, είναι ανυπαρξία δημόσιου συγκοινωνιακού δικτύου για τη συγκεκριμένη περιοχή. Αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης είναι κάτοικοι να μην μπορούν να μετακινηθούν. Κάτοικοι οι οποίοι δεν διαθέτουν δικό τους μεταφορικό μέσο, κάτοικοι οι οποίοι είναι ηλικιωμένοι ή ακόμη και όσοι διαθέτουν μεταφορικό μέσο στις σημερινές συνθήκες της ακρίβειας, να πρέπει να δαπανούν τεράστια ποσά, γιατί οι αποστάσεις δεν είναι μικρές στη συγκεκριμένη περιοχή, προκειμένου να μπορούν να μετακινηθούν. Επανειλημμένες είναι οι διαμαρτυρίες και του Κοινοτικού Συμβουλίου της περιοχής και του Δήμου Μαραθώνα, τόσο κυρίως προς την διοίκηση της εταιρείας του ΚΤΕΛ Νομού Αττικής, όσο και προς το Υπουργείο, φυσικά όπως αποδεικνύεται στου κουφού την πόρτα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πολλές φορές αντιμετωπίζουν και απαξιωτικές συμπεριφορές ή αντιμετωπίζουν τη δικαιολογία ότι το να μπει δρομολόγιο για τη συγκεκριμένη περιοχή είναι κάτι το ασύμφορο. Η γνωστή λογική δηλαδή που κρίνει τις ανάγκες, τις λαϊκές ανάγκες σε όλα τα ζητήματα και στο ζήτημα της μεταφοράς με το κριτήριο αν είναι συμφέρον ή ασύμφορο, δηλαδή με το κριτήριο του κόστους και ωφέλους. Το ερώτημα πολύ συγκεκριμένο. Τι μέτρα θα πάρει η κυβέρνηση, τι μέτρα θα πάρει το αρμόδιο Υπουργείο προκειμένου να εξασφαλιστεί η συγκοινωνιακή σύνδεση της συγκεκριμένης κοινότητας. Υπάρχουν συγκεκριμένες προτάσεις του Κοινοτικού Συμβουλίου που έχουν κατατεθεί. Με βάση αυτές, φωνάξτε αυτούς τους ανθρώπους στο γραφείο σας προκειμένου να λυθεί ένα πρόβλημα το οποίο παραπέμπει σε τριτοκοσμικές καταστάσεις. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και εγώ, κύριε συνάδελφε. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Πολύ, κύριε συνάδελφε, γιατί πραγματικά από την εποχή που η Βουλή και οι πολίτες παρακολουθούν συνεδριάσεις της Βουλής μέσα από την τηλεόραση, δίνεται η ευκαιρία να ακούγονται πράγματα και να ξεκαθαρίζονται πράγματα για να μην υπάρχει παραπληροφόρηση, να μην υπάρχει λαθασμένη έστω πληροφόρηση. Φαντάζομαι ξέρετε ότι με τις διατάξεις του 2963 του 2001 η διενέργεια της επιβατικής μεταφοράς έργου υπεραστικού θα το έλεγα, έργου έχει ανατεθεί στα περιστατικά κτέλ της χώρας. Με τις ίδιες διατάξεις και συγκεκριμένα με τις διατάξεις του άρθρου 8 του ίδιου νόμου, ο ελάχιστος αριθμός δρομολογίων και κατανομή αυτού ανά 24 ώρες καθορίζεται με απόφαση του Περιφερειάρχη μετά από την εισήγηση των ΚΤΕΛ και τη γνώμη των οικείων ΟΤΑ, των οικείων Δήμων. Σήμερα λοιπόν, τι ισχύει στην πραγματικότητα, γιατί ίσως δεν έχετε μια σωστή ενημέρωση. Από και προς Βαρνάβα εκτελούνται 2 δρομολόγια. Ημερησίως. Ο αρμόδιος Περιφερειάρχης είναι αυτός που ελέγχει τον συγκοινωνιακό φορέα για την εκτέλεση του συγκοινωνιακού έργου. Από τα στοιχεία που μας έστειλαν τα ΚΤΕΛ, γιατί ζήτησα να μάθω ποια είναι η επιβατική κίνηση για να μπορώ να σας απαντήσω, προς την κοινότητα του Βαρνάβα, του Δήμου Μαραθώνα, είναι μηδενική. Σας υποβάλλω ένα πίνακα για να το διαπιστώσετε κι εσείς.
Εάν υπάρχει τόσο μεγάλη όμως ανάγκη για αύξηση δρομολογίων, όπως αναφέρεται, θα μπορούσε ο Δήμος, ο οικείος, να συνάψει μία σύμβαση με το οικείο ΚΤΕΛ για την αύξηση των συχνοτήτων των δρομολογίων με μία αντισταθμιστική εισφορά. Το λέω αυτό για να γίνει κατανοητό σε όλους ότι δεν είναι το Υπουργείο Μεταφορών που αποφασίζει ποια και τι δρομολόγια θα γίνουν. Και είναι ξεκάθαρο αυτό. Πρέπει λοιπόν να γίνει κατανοητό ότι τα ΚΤΕΛ είναι ιδιωτικές επιχειρήσεις. Το έργο που εκτελούν γίνεται χωρίς την επιδότηση ή την καταβολή αντισταθμιστικής εισφοράς. Επομένως, θα πρέπει οι Δήμοι να συμβάλλουν στην εξυπηρέτηση των κατοίκων τους, εάν θέλουν, σε συνεργασία με την περιφέρεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε συνάδελφε, και στη δεύτερη ομιλία μου θα σας πω και πώς ακριβώς μπορεί να γίνει αυτό. Ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Κύριε συνάδελφε, είχα το λόγο. Κύριε Υφυπουργέ, σας το είπα και στην πρωτολογία, γιατί με κατηγορήσατε για έλλειψη ενημέρωση. Μου είπατε ότι δεν έχω καλή ενημέρωση. Σας είπα ότι τα μόνα δρομολόγια που αυτή τη στιγμή εκτελούνται από το ΚΤΕΛ είναι τα δρομολόγια τα σχολικά. Δεν υπάρχει κανένα άλλο δρομολόγιο. Είναι μόνο τα σχολικά. Το αίτημα απομένως είναι συγκεκριμένο. Πότε οι κάτοικοι αυτής της περιοχής θα συνδεθούν με δημόσιο συγκοινωνιακό δίκτυο προκειμένου να επανέλθει η συγκοινωνία στο Βαρνάβα. Και πότε θα σταματήσει αυτό το καθεστώς κάτοικοι μιας περιοχής που είναι δίπλα στην Αθήνα, είναι μισή ώρα από την Αθήνα, μισή ώρα από το κέντρο της Αθήνας. Το αντιλαμβανόμαστε. Είναι μισή ώρα από το κέντρο της Αθήνας, μια περιοχή, και οι κάτοικοι της, αυτοί οι κάτοικοι που υπάρχουν και αυτοί που έχουν αυτή την ανάγκη, δεν έχουν πρόσβαση σε δημόσιο συγκοινωνιακό δίκτυο. Χωρίς φυσικά αυτό να σημαίνει ότι μια άλλη περιοχή πιο απομακρυσμένη δεν έχει αντίστοιχο δικαίωμα. Προφανώς κάθε περιοχή έχει τέτοιο δικαίωμα, πόσο μάλλον όμως μια περιοχή που απέχει μόλις λίγα λεπτά από την πρωτεύουσα της χώρας. Λέτε για το ΚΤΕΛ. Όντως, την αρμοδιότητα την έχει το ΚΤΕΛ. Η απάντηση που παίρνουν οι κάτοικοι και το Κοινοτικό Συμβούλιο και οι κάτοικοι στις διαμαρτυρίες που απευθύνουν στο ΚΤΕΛ είναι ότι τα δρομολόγια είναι ασύμφορα. Για ποιον είναι ασύμφορο? Τι πάει να πει ασύμφορο? Ασύμφορο για μια ιδιωτική εταιρεία, ναι, ας είναι ασύμφορο. Το δικαίωμα όμως πρέπει να εξασφαλίζεται, ακόμη και αν είναι ασύμφορο. Με την ίδια λογική, αν ακολουθήσουμε αυτή τη λογική, δεν θα πρέπει να έχουν μέσα μεταφοράς απομακρυσμένες περιοχές, ακριτικά νησιά κτλ. Κτλ. Τι πάει να πει ένα σύμφορο? Αυτό είναι το αποτέλεσμα μιας πολιτικής που αντιμετωπίζει το δικαίωμα στη μεταφορά και την ανάγκη μεταφοράς ανθρώπων που έχουν ανάγκη, ηλικιωμένων ανθρώπων, το αντιμετωπίζει ως επιχειρηματική δραστηριότητα. Και αυτό γίνεται τώρα. Είτε από τη μεριά των ΚΤΕΛ, της εταιρείας δηλαδή που έχει την ευθύνη της περιοχής, είτε από τη μεριά άλλων εταιριών που λειτουργούν με αντίστοιχα κριτήρια. Και αυτό πληρώσαμε και ζήσαμε μέσα στην πανδημία με τα μέσα μεταφοράς να έχουν γίνει εστίες μετάδοσης. Είπατε επίσης ότι η ευθύνη είναι αποκλειστικά στα ΚΤΕΛ. Με συγχωρείτε. Ο Άγιος Στέφανος από την Κηφισιά προς τον Άγιο Στέφανο μέχρι τη λίμνη Μαραθώνα υπάρχει αστική συγκοινωνία. Και καλώς μπήκε η αστική συγκοινωνία. Τα περίφημα μπλε λεωφορεία. Για ποιο λόγο δεν μπορεί να μπει ένα αντίστοιχο δρομολόγιο που να εξυπηρετεί τους κατοίκους αυτών των περιοχών? 10 χιλιόμετρα είναι. Από εκεί που είναι το τέρμα του μπλε λεωφορείου που κάνει τη διαδρομή, δεν θυμάμαι τον αριθμό να σας το πω, αλλά δεν έχει σημασία, που κάνει τη διαδρομή Κηφισιά, Καλέτζη, Μαραθώνα, ο Βαρνάβας είναι 10 χιλιόμετρα. Για ποιο λόγο δεν μπορεί να συνδεθεί με αυτό το δίκτυο και πρέπει οι κάτοικοι να παρακαλάνε μια ιδιωτική εταιρεία, τα ΚΤΕΛ, αν τη συμφέρει ή δεν τη συμφέρει να βάλει δρομολόγιο στη συγκεκριμένη περιοχή? Και ξαναλέω, πολύ περισσότερο που σήμερα είμαστε σε μια περίοδο που περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν τις δημόσιες συγκοινωνίες γιατί έχει καταστεί πολυτέλεια να χρησιμοποιείς το ιδιωτικό σου όχημα με βάση τις τιμές της βενζίνης. Αυτό είναι το ασύμφορο. Το ασύμφορο αυτό είναι σήμερα για τα λαϊκά στρώματα. Άρα λοιπόν, κύριε Υπουργέ, επειδή τα πράγματα είναι πολύ απλά, καλέστε αυτούς τους ανθρώπους, το Κοινοτικό Συμβούλιο στο γραφείο σας, να σας εκθέσουν διαζώσεις και το πρόβλημα. Αυτό μεταφέρουμε εμείς τώρα εδώ.
Λοιπόν, προκειμένου να λυθεί. Δεν είναι δα και κανένα φοβερό κόστος που δεν μπορεί να ικανοποιηθεί προκειμένου αυτοί οι άνθρωποι, οι κάτοικοι, οι μόνιμοι, αλλά και οι επισκέπτες. Γιατί η συγκεκριμένη περιοχή έχει και επισκέπτες, ιδιαίτερα τους καλοκαιρινούς μήνες, να έχουν πρόσβαση σε μια δημόσια συγκοινωνία. Αυτό είναι το ερώτημα και νομίζω ότι μπορείτε να δεσμευτείτε ότι, ότι μπορεί να λυθεί. Ευχαριστώ, κύριε συνάδελφε. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Δεν έγινε κατανοητό, θα το επαναλάβω πάλι. Καταρχήν δεν είπα ποτέ ότι είναι η ευθύνη αποκλειστικά των ΚΤΕΛ. Άλλο είπα. Και το είπα πριν από μερικά λεπτά. Απορώ πως δεν το θυμάστε. Θα σας πω όμως το εξής, ως ενημέρωση. Ότι σύμφωνα με τον κανονισμό του 1370 του 2007, το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι να εφαρμόσουμε, το υπεραστικό και αστικό έργο κάθε περιφερειακής ενότητας εκτός Αθηνών, ο ΑΣΑ και εκτός Θεσσαλονίκης, ο ΣΕΘ, θα επαναπροσδιοριστεί πάλι και θα δοθεί με διαγωνιστικές διαδικασίες. Μέσα στον επόμενο δίμηνο θα έρθει ο νέος νόμος. Κατά την προκήρυξη αυτών λοιπόν των διαγωνιστικών διαδικασιών, προφανώς θα ληφθούν υπόψη τα πληθυσμιακά κριτήρια, τα γεωγραφικά, όπως και οι ανάγκες που έχουν οι πολίτες και θα αντιμετωπιστούν παρόμοιες περιπτώσεις όπως είναι της κοινότητας του Βαρνάβου που αναφέρατε. Επαναλαμβάνω όμως και πάλι ότι η απόφαση, το πόσα δρομολόγια θα γίνονται και πότε θα γίνονται, δεν αφορά το Υπουργείο Μεταφορών. Αφορά την περιφέρεια τους και τους δήμους σε συνόηση με τα ΚΤΕΛ. Δεν έχω καμία αντίρρηση να καλέσω την κοινότητα στο γραφείο μου και να είμαι ο άνθρωπος που θα συνεννοηθώ με την περιφέρεια, αλλά μην λέτε πράγματα που δεν ισχύουν. Δεν τα κάνει το Υπουργείο Μεταφορών αυτά. Τα κάνει η το Υπουργείο Μεταφορών νομοθετεί. Τα κάνει η περιφέρεια, ο Δήμος, ο οικείος Δήμος, σε συνόηση με τα ΚΤΕΛ. Όλα αυτά λοιπόν με τον διαγωνισμό που θα γίνει τώρα θα αντιμετωπιστούν. Και οι αρμόδιοι φορείς, οι τοπικοί φορείς, θα κριθούν να εκφράσουν τις απόψεις τους για τον καινούριο σχεδιασμό που ετοιμάζουμε. Μέχρι να ολοκληρωθούν όλα αυτά, σας είπα κάτι και το παραλαμβάνω πάλι. Οι διαδικασίες μπορεί και πρέπει το τοπικό διαμέρισμα, ο Δήμος, να συνδράμουν με συνεργασία με τα ΚΤΕΛ και πολύ πιθανόν σε άλλες περιπτώσεις συνηθίζεται αυτό και στο νομό μου ακόμη, στο νομό Κοζάνης, με μικρότερα λεωφορεία. Συνεννοούνται λοιπόν ο Δήμος, τα ΚΤΕΛ και η Περιφέρεια και αυξάνουν τα δρομολόγια. Είναι μια απλή διαδικασία. Επειδή βλέπω όμως ότι δεν γίνεται κατανοητή, εγώ δεσμεύομαι τις επόμενες ημέρες να κάνω μια προσπάθεια να συνοηθώ και με το τοπικό διαμέρισμα και με το Δήμο και με την Περιφέρεια. Γιατί αυτό που ενδιαφέρει εμάς, όπως και εσάς, γι' αυτό κάνετε την ερώτηση, είναι η σωστή εξυπηρέτηση των πολιτών. Εμείς αυτό θέλουμε να κάνουμε. Και αυτός που έχει την αρμοδιότητα και την ευθύνη θα προσπαθήσουμε να το υλοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ.